ψωμί. Οι αγρότες έσπαιρναν τον Νοέμβρη μήνα το σιτάρι με το αλέτρι. Τον Ιούλιο θέριζαν με τα ντρεπάνια, έβαζαν τα δεμάτια στα λόνια έξω από το χωριό και περίμεναν τη σειρά τους να αλωνίσουν το σιτάρι. Έρχονταν η αλωνιστική μηχανή και το χωριό όλο στο πόδι. Θέρος, τρίγος, πόλεμος. Έσπεραν το σιτάρι και το αποθήκευαν σε ξύλινα μπάρια και από εκεί λίγο το πήγαιναν στο μήλο να το αλέσουν και με το αλεύρι αυτό τι δεν έφτιαχναν. Στο αγροτικό σπίτι ο φούρνος απαραίτητος. Τον έφτιαχναν ειδικοί τεχνίτες με υλικά, πέτρες και κεραμίδια. Για μακρινικό σκεύος χρησιμοποιούσαν τη γάστρα, στην οποία έψιναν φαγητά και ψωμί. Για το αγιασμένο στη γιορτή του Σταυρού, 14 Σεπτεμβρίου βασιλικό, πίστευαν ότι είχε τη δύναμη να ξυνήσει το ζυμάρι και να το μετατρέψει σε προζύμι. Ζύμωναν τα καρβέλια, τα έβαζαν στην πινακωτή όπου είχαν στρώσει το μισάρι, βαβακερή πετσέτα, για να μην κολλάνε τα ψωμιά όταν φουσκώνουν. Έφτιαχναν και προπύρες, δηλαδή φρατζόλες, που είχαν σχήμα ελιψοειδές. Στη συνέχεια άναβαν το φούρνο και όταν η πυρά ήταν καλή, η νοικοκυρά φούρνιζε τα ψωμιά με τη λιοπάτα, ξύλινο φτιάρι. Όσα χρόνια και αν περάσουν, αυτή η μυρωδιά του φούρνου δεν θα σβήσει ποτέ από το μυαλό μας. Το καλοκαίρι έφτιαχναν τα ζυμαρικά, τις ξυλοπίτες και τον τραχανά. Τα κρεμούσαν στο πατερό, όπου ήταν ξύλο της σκεπής, πάντα μέσα σε πάνινες σακούλες. Στην κατοχή που το σταρένιο αλεύρι ήταν λιγοστό, ζύμωναν ψωμί με πατάτα και λίγο αλεύρι. Ζύμωναν και μπομπότα με αλεύρι καλαμποκίσιο. Τα Χριστούγεννα έφτιαχναν μελομακάρονα, δίπλες, χριστόψωμα και τη βασιλόπιτα. Τη Μεγάλη Εβδομάδα ζύμωναν ποσόνες, τσουρέκια δηλαδή. Για τη γιορτή του Αγίου Νικολάου έφτιαχναν κοφτό. Κοπάνιζαν σιτάρι, το έβραζαν, έβαζαν ζάχαρη, κανέλα, σταφίδες και τα χρόνια πολλά του Αγίου. Λεγόταν ότι ο Άγιος ήταν γεράκος και δεν είχε δόντια. Του άρεσαν πάρα πολύ τα γλυκά όμως. Στους γάμους, μια εβδομάδα πριν τη τέλεση του μυστηρίου, στενοί συγγενείς των μελονύφων προσκύνησαν το αλεύρι απαραίτητο για το ζύμαμα των ψωμιών. Τα κουλούρια για το κάλεσμα, τις πέτες που τις ζύμωναν κοπέλες με μάνα και πατέρα εν ζωή και καλούσαν με αυτά όλο το χωριό. Το θέρος, η ζέστη και ο υδρότας πολλής, το νερό λιγοστό που το έφερναν από τα πηγάδια που ήταν έξω από το χωριό. Και αυτοί που δεν είχαν ζώα κουβαλούσαν τις βαρέλες στην πλάτη. Αυτό το νερό το είχαν για να πιούν, να πληθούν, να ζυμώσουν αυτό το πολύτιμο αγαθό, το ψωμί. Σας ευχαριστώ πολύ.
πως με μαλώνεις, μα εσύ με καμαρώνεις.
μάτια μάνα μάνα αέρα με σαρίτικε. Αέρα με σαρίτικε. Σ' αγαπούσα και δεν καθόμουν καλά. Τι θέλαν και σ' αγαπούσα και δεν καθόμουν καλά.
χάσανε τα όρη. Ποιος είδε βάρκα στο χέλμο, στο Μετσοβόβα μόρι. Μαντήλι καλαματιανό, φορείς το